Εσύ ήξερες τίποτα για τη Σοζόπολη πριν έρθεις? Δεν ήξερα τίποτα, όχι, θα είμαι ειλικρινής. Βέβαια ήξερα περίπου που πέφτει και ξέρουμε ότι τώρα βρισκόμαστε στην Μαύρη Θάλασσα. Είμαστε δηλαδή στην ακτή, ένας παραθαλάσσιος προορισμός, τουριστικό θέρετρο, πολύ δημοφιλής πλέον. Έχουμε ένα πληθυσμό περίπου 5.000 κατοίκων και πλέον τον επισκέπτονται πολύ γνωστοί και διαβάσαμε ότι επισκέπτονται την πόλη και ο Brad Pitt και η Angelina Jolie, μεταξύ άλλων. Ναι. Το ταχυδρομείο είναι εδώ. Ναι, έρχονται και για μπάνια, έτσι, γιατί εδώ κοντά έχει παραλία. Θα τη δούμε και την παραλία, αλλά προς το παρόν βλέπουμε ένα πολύ όμορφο γραφικό μέρος με όμορφη αρχιτεκτονική. Εδώ διοργανώνεται και το φεστιβάλ Απολώνια ή Απολωνία, δεν ξέρω πού βαίνει το όνομα ακριβώς. Κάθε χρόνο, το οποίο προσελκύει τουρίστες και ντόπιους ανθρώπους από την Βουλγαρία και από όλο τον κόσμο. Εδώ βλέπουμε κάποια λουκανόπιτες, ψωμάκια, τυρόπιτες. Καλτσόνε, βλέπω. Να, αυτό μοιάζει κιόλας, δες. Φαίνεται ότι λέει καλτσόνε. Βλέπουμε ότι το ήτα είναι στη γλώσσα τους εδώ, είναι σαν νι. Το δικό μας το ήτα δηλαδή προφέρεται νι στα βουλγαρικά. Είναι ένας πολύ όμορφος πεζόδρομος, πολύ τουριστικό μέρος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν την περίμενα έτσι στη Σοζόπολη. Ναι, και έχει κάνει και πολύ καλό καιρό. Είναι μια ηλιόλουστη μέρα. Όλοι έχουν βγει με τα σορτσάκια και τα μπλουζάκια γιατί είναι λίγο περίεργος ο καιρός το Σεπτέμβριο. Είναι πλέον φθινόπωρο, οπότε είμαστε στο τέλος ουσιαστικά της σεζόν. Οριακά προλαβαίνουν κάποιοι να κάνουν και τα μπανάκια τους μέχρι να βγάλουν τα μπουφάν. Να βλέπουμε καλή ώρα, πουλάνε και μπουφάν εδώ, 55 λέβα παρεμπιπτόντως. Βλέπουμε και μπουφάν North Face εδώ πέρα. Βέβαια δεν γνωρίζω αν είναι όλα 100% μάρκες και ιδίως για 55 λέβα, δηλαδή περίπου 28 ευρώ. Αυτό, ότι τα 55 λέβα είναι περίπου η μισή τιμή σε ευρώ. Ναι. Βέβαια, εγώ θα έλεγα, βλέποντας βέβαια και έχω τα αντικείμενα, ρούχα κλπ. Θα έλεγα ότι γιατί να μην κάνουμε μπάνια και το χειμώνα. Όντως, ναι. Εγώ ας πούμε έγινα χειμερινός κολυμβητής στο Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία. Αστιεύεται. Λοιπόν, εδώ έχουμε σοκολάτα παγωτά. Κάνει πλάκα γιατί στο Ρίο ντε Τζανέιρο έχει ζέστη το χειμώνα. Ναι. Τούρτες. Καλά, μην φανταστείτε ζέστη. Μπορεί να πέσει και 16 βαθμούς Κελσίου. Εμείς ξυπνούσαμε στο κοντομίνιουμ που μέναμε, που μας είχε παραχωρήσει το σχολείο, ένα διαμέρισμα που ήταν μέρος του συμβολέου και είχαμε πολύ ωραία θέα και από κάτω μάλιστα υπήρχε και πισίνα του κοντομίνιουμ που τη χρησιμοποιούσαν όλοι οι άνθρωποι εκεί. Sorry, τι έλεγες? Όχι, είναι σημαντικό να αναδείξουμε και τον Πίκατσου φυσικά. Λοιπόν, λέω ότι κάποιοι άνθρωποι κάνανε μπάνιο κάθε μέρα. Και ξυπνούσαμε εμείς το χειμώνα, που ήταν δηλαδή Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στη Βραζιλία. Και έβλεπα τους ανθρώπους να κολυμπάνε και έλεγα στην Νίκη, δες, οι χειμερινοί κολυμβητές βγήκανε πάλι και κάνουν μπάνιο. Επειδή ήταν χειμώνας εκεί, αλλά πρακτικά η θερμοκρασία ήταν αρκετά καλή. Φτάσαμε στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Νικηφόρου. Αυτή εδώ. Να δούμε. Και τώρα πλησιάζουμε στον αρχαίο ναό του Δία, εδώ στην Απολωνία, ή αλλιώς Σοζόπολη. Ναι, είναι από την ελληνιστική εποχή και έχουμε την αψίδα της πόλης εδώ μπροστά μας. Εδώ υπήρχαν φυσικά κτίσματα και παλαιότερα, υπήρχε σύστημα ίδρευσης, δηλαδή ήταν πολύ εξελιγμένο το μέρος, αλλά διασώζονται μόνο κάποια πράγματα γιατί προφανώς όπως και στην Ελλάδα έχουμε το κλασικό πρόβλημα ότι όλα έχουν χτιστεί πάνω από την αρχαία πόλη. Εδώ έχει βρεθεί και νεκρόπολη με πάνω από 500 τάφους. Μιλάμε δηλαδή πραγματικά για ένα μέρος το οποίο είναι πολιτισμική κληρονομιά και όντως έχει περάσει στην UNESCO ως μνημείο, ως μέρος πολιτισμικής κληρονομιάς η Σοζόπολη. Εδώ στο αριστερό μας χέρι έχουμε και μια εκκλησία που δεν φαίνεται πολύ καλά. Πίσω από τα φυτά είναι η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου. Δυστυχώς δεν μπορούμε να τραβήξουμε και βίντεο μέσα και έτσι δεν θα μπορέσουμε να τη δείξουμε, αλλά βρίσκεται ακριβώς από δίπλα για όποιον θέλει να έρθει να κάνει ένα tour, μπορεί να την επισκεφθεί αυτοπροσωπώς. Αυτός ο ναός είναι από τον 7ο αιώνα. Μιλάμε για περίπου ουσιαστικά 7ο με 2ο αιώνα π.Χ. Που οι Έλληνες δραστηριοποιούνταν εδώ, γιατί τότε είχαν ιδρύσει κιόλας αυτή την απικία, να το πούμε έτσι, αυτή την πόλη. Την Απολωνία. Την Απολωνία ή Άνθια αρχικά, μετά μετονομάστηκε σε Απολωνία, γιατί όντως τιμούσαν πολύ και τον θεό Απόλλωνα. Και στη συνέχεια ονομάστηκε Σοζόπολη στα βυζαντινά χρόνια. Εδώ έχουμε πολύ όμορφα κτίρια. Βλέπουμε την αρχιτεκτονική, τα δρομάκια και ακούμε και κάτι πουλάκια. Από εκεί που έρχεται ο ήχος. Το ακούς? Ναι, το ακούω πολύ έντονα. Και εδώ έχουμε κάποια ξύλινα σπίτια. Είναι σπίτια όμως. Δεν ξέρω. Ναι, και είναι η οδός Κυρίλλου και Μεθοδίου, όπως βλέπουμε εδώ. Μπορούμε να το διαβάσουμε ουσιαστικά, επειδή είναι κυριλικό το αλφάβητο. Κάποια πράγματα είναι πολύ παραπλήσια και στο ελληνικό. Σημαία με τον Bob Marley ή μάλλον κάγκα από Bob Marley. Κάποια δερμάτινα βραχιολάκια και τσάντες. Και μια πανοπλία
Σας τη φορέσετε πανοπλία? Δερμάτινη πανοπλία, ό,τι πρέπει για το καλοκαίρι νομίζω. Εκεί για τη Λατινική Αμερική, σούπερ. Δεν θα υδρώσω καθόλου με κάτι τέτοιο. Βλέπουμε ότι έχουν στήσει κάποιους πάγκους και ότι γίνεται κάποια έκθεση βιβλίου. Το tour στη Σοζόπολη της Βουλγαρίας τελειώνει εδώ και είμαστε στη Μαρίνα. Ναι, αυτή είναι η Μαρίνα λοιπόν στη Σοζόπολη. Εδώ βλέπουμε βέβαια και κάποια σκάφη τα οποία προφανώς είναι για εμπορικούς σκοπούς, για κάνουν κάποιες δουλειές εδώ προφανώς. Από την άλλη μεριά όμως έχουμε τα πιο τουριστικά, αν θέλετε. Τους ανθρώπους έχουν αφήσει εδώ το σκάφος τους. Έχουμε και ένα πλωτό μπαρ από ό,τι φαίνεται. Να πούμε ότι πήραμε και ένα φρέντο καπουτσίνο να δώσουμε μια εικόνα για τις τιμές στους ανθρώπους. Βγαίνει 3 ευρώ και 30 cents. Δηλαδή για τα βουλγαρικά δεδομένα νομίζω είναι λίγο ακριβό το μέρος γιατί είναι αρκετά τουριστικό. Τέλος πάντων, τελειώνουμε. Φεύγουμε προς το λεωφορείο γιατί βλέπω ο κόσμος έχει αρχίσει να μπαίνει και πρέπει να πάμε στην επόμενη στάση. Πριν φύγουμε, παρατηρήσαμε ότι γίνεται και μια συγκέντρωση εδώ από μοτοσυκλετιστές με πολύ ενδιαφέρουσες μηχανές και από πίσω βλέπουμε ότι λέει Genie Rock Bar, άρα πιθανώς να το διοργάνωσε το Genie Rock Bar. Πίσω μας έχουμε το πλωτό μπαρ Ποσειδών, με το οποίο μπορούμε να κάνουμε tour εδώ στον κόλπο της Σοζόπολης. Είδαμε προηγουμένως μια φύσα που διαφημίζει το συγκεκριμένο σκάφος και βλέπουμε ότι όντως υπάρχουν πολλοί άνθρωποι πάνω αυτή τη στιγμή που κάνουν το tour τους. Φεύγουμε και πίσω μας έχουμε το πλοίο του Ποσειδώνα και πολλούς τουρίστες.